Καλησπέρα αγαπητοί φίλοι, μία σημαντική πληροφορία μας έρχεται από την Κύπρο. Μου έστειλε ο Γιώργος ο Κωνσταντίνου την πληροφορία. Κοντά στο Γεωτρύπανο, στην Κυπριακή μας ΑΟΣ, υπάρχει πλοίο του Ιταλικού πολεμικού ναυτικού. Σύμφωνα με το Sigma Live, έγκυρο site. Μιμπέλι λοιπόν το πολεμικό πλοίο, σύμφωνα με το Ιταλικό πολεμικό ναυτικό, αλλά και σχετική ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το πλοίο Μιμπέλι συμμετείχε στην επιχείρηση Ασφαλής Μεσόγειος για την προστασία των εθνικών συμφερόντων κοντά στο γεωτρύπανο τάγκ στην Explorer της ENI, Ιταλικός κολοσσός, έτσι, το οποίο ανακάλυψε κοίτασμα φυσικού αερίου στον στόχο Κρόνος 1 στα ανοιχτά της Κύπρου μας. Το Υπουργείο Ενέργειας είχε ανακοινώσει πρόσφατα ότι ολοκληρώθηκαν με επιτυχία και ασφάλεια οι εργασίες της γεώτρησης στο Κρόνος 1 μέσα στο τεμάχιο 6 της Κυπριακής ΑΟΣ. Σας είχαμε ενημερώσει σχετικά, η ποσότητα φυσικού αερίου στον ταμιευτήρα που ανακαλύφθηκε υπολογίζεται σε 2,5-3 εκατομμύρια κυβικά πόδια. Είχε επίσης ανακοινωθεί, σύμφωνα πάντα με τις ίδιες πηγές, πως το τάγκ στην Explorer έχει πάει στο στόχο ZEVS 1 για την ερευνητική γεώτρηση στο τεμάχιο 6. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν, η μονάδα του Ιταλικού στόλου, του Ιταλικού πολεμικού ναυτικού, είναι εκεί και επιβλέπει τα Ιταλικά συμφέροντα, τα οποία σε εκείνη την περιοχή συμβαδίζουν με τα συμφέροντα του ελληνισμού ενάντια στην αναθεωρητική δύναμη. Μην ξεχνάτε, like και εγγραφή στο αγαπημένο σας μέσο. Καλή συνέχεια σε όλους!